αισθάνομαι τόσο πολύ ευγνώμων όταν έρχεται ένας άνθρωπος στο μαγαζί μου για να ψωνίσει τα προϊόντα, που έχω την υποχρέωση να είμαι και χαρούμενος και χαμογελαστός. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι αυτό πηγάζει μέσα από μέσα μου και προσπαθώ αυτό να πηγάζει και με όλους τους εργάτες μου, τόσο ώστε ένας πελάτης που μπαίνει στο μαγαζί, μια πελάτησα, 5 λεπτά που θα μείνει στο κατάστημα, όχι μόνο θα εξυπηρετηθεί σωστά, αλλά να αισθανθεί όμορφα, να αισθανθεί ωραία και εν πάση περιπτώσει να ζήσει μια εμπειρία η οποία να της είναι ευχάριστη για την υπόλοιπη της ημέρας. Ένα μεγάλο ζητούμενο είναι πώς θα αισθανθεί ο πελάτης του e-shop, αυτός δηλαδή που δεν έρθει στο κατάστημα, πώς θα αισθανθεί τη ζεστασιά και την ωραία εξυπηρέτηση και φιλοξενία στο μαγαζί. Προσπαθούμε είτε με κάποια ευχή, είτε με σε ένα χαρτί, ένα δωράκι που βάζουμε στο κουτί, ένα ευχαριστήριο μήνυμα μετά που τελειοκύρισε τις παραγγελίες, να τον κάνουμε και φυσικά με τα προϊόντα, την ωραία συσκευασία, την περιποιημένη και όλο το πακέτο, να καταλάβει και να μπει λίγο στο κλίμα και την ατμόσφαιρα των μαγαζιών.